για την ασφαλή και ομαλή διεξαγωγή κυκλοφορίας όλων των οχημάτων λόγω των θυελλωδών ανέμων που πνέουν στην περιοχή από τις 6 Ιανουαρίου και ώρα 12 παρατέταρτο με απόφαση των Διευθύνσεων Αστυνομίας Ροδόπης και Ξάνθης απαγορεύεται προσωρινά η κυκλοφορία όλων των οχημάτων άνω των 3,5 τόνων και στα δύο ρεύματα κυκλοφορίας της Εγνατίας Οδού μεταξύ του Δυτικού Ανισούπεδου Κόμβου Κομωτινής και του Ανισόπεδου Κόμβου Βαφέικων Ξάνθης. Οι κυκλοφοριακές ρυθμίσεις θα ισχύουν για όσο χρονικό διάστημα επικρατούν οι δυσμένες καιρικές συνθήκες στην περιοχή, ενώ η κυκλοφορία των παραπάνω οχημάτων θα διεξάγεται μέσω του Εθνικού Δικτύου Κομωτινής Πόρτου Λάγους Ξάνθης. Παρακαλούνται όσοι κινούνται στο οδικό δίκτυο της περιφέρειας να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί στα σημεία που επικρατούν δυσμένες καιρικές συνθήκες. Συνελήφθη στην Ξάνθη από αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Ξάνθης 39χρονος αλλοδαπός, σε βάρος του οποίου σχηματίστηκε δικογραφία για παραβάσεις του νόμου περί όπλων και περί ραδιοσταθμών. Οι αστυνομικοί συνέλαβαν τον δράστη, διότι σε έρευνα που πραγματοποίησαν στο γεωταχυπηβατικό αυτοκίνητό του και στο σπίτι του, εντόπισαν ένα πιστόλι, τρία φυσίγγια, μία γεμιστήρα, μία μεταλλική ράβδο, ένα ασύρματο και ένα σπρέι πιπεριού. Ο συλληφθής οδηγήθηκε στην Εισαγγελέα Πρωτοδικών Ξάνθης, ενώ την προανάκριση διενεργεί το Τμήμα Ασφαλείας Ξάνθης.